Γεια σας. Τώρα έχω 2 ελεύθερες ώρες. Έχω 2 ώρες διάλειμμα και αποφάσισα να πάω να κάνω μία μεγάλη βόλτα. Θέλω να κάνω βόλτα περίπου 2 ώρες. Γενικά, εγώ κάνω κάθε μέρα 15.000 βήματα. Προσπαθώ, по крайней мере. Αλλά ναι, συνήθως κάνω 15.000 βήματα καθημερινά. Καμιά φορά κάνω 10 ή 12. Όταν έχω δύσκολη μέρα με πάρα πολλά μαθήματα, κάνω 10-12.000 βήματα, γιατί δεν έχω χρόνο να πάω να περπατήσω πιο πολύ. Αλλά όταν έχω χρόνο, κάνω 15, καμιά φορά 17, καμιά φορά 20.000 βήματα την ημέρα. Σήμερα θέλω να κάνω 20.000 βήματα. Ναι, και τώρα κάνω βόλτα κάπου εδώ. Δεν ξέρω ακριβώς που είμαι, δεν ξέρω ακριβώς που βρίσκομαι, γιατί μένω σε αυτή την γειτονιά μόνο έναν μήνα. Μένω σε αυτή την γειτονιά μόνο έναν μήνα. Μετακόμισα στην καινούρια περιοχή έναν μήνα πριν. Ναι, και πριν εγώ έμενα στην Γερμασόγια, στην Λεμεσό, κοντά στη θάλασσα. Τώρα μένω σε άλλη περιοχή, στην Εκάλη, κοντά στην εκκλησία. Η θάλασσα είναι μακριά, λίγο μακριά, ναι. Δεν μπορώ να πω ότι είναι πολύ μακριά, αλλά δεν είναι κοντά τώρα. Και τώρα δεν μπορώ να κάνω βόλτες κοντά στη θάλασσα, γιατί πρέπει να πάω εκεί με το αυτοκίνητο. Αλλά δεν θέλω να πάω με το αυτοκίνητο, γιατί αυτή την ώρα έχει πολλή κίνηση στους δρόμους και δεν μου αρέσει η κίνηση καθόλου. Γι' αυτό πάω με τα πόδια κάπου εδώ. Μου αρέσει πολύ εδώ. Wow. Ναι, βρήκα κάποιο όμορφο πάρκο. Wow. Σε αυτό το πάρκο επίσης υπάρχει παιδική χαρά. Детская площадка. Παιδική χαρά. Детская площадка. Αυτό το μέρος που βρήκα μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ένα πολύ ήσυχο μέρος, χωρίς ανθρώπους, χωρίς κόσμο. Ναι, αλλά είδα στον χάρτη μου, ο χάρτης, κάρτα, είδα στον χάρτη, видела на карте. Είδα στον χάρτη μου, στο Google Maps, ότι υπάρχει κάπου εδώ και ένα εθνικό πάρκο Λεμεσού. Γι' αυτό πάω εκεί. Θέλω να βρω εθνικό πάρκο. Λατρεύω να περπατάω. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ να περπατάω, να ακούω μουσική, να ακούω κάποια βιβλία στα ακουστικά μου, να απολαμβάνω την φύση, να αναπνέω καθαρό αέρα, να σκέφτομαι, να ονειρεύομαι.
Τώρα θέλω να κλαίω. Хочу плакать. Θέλω να κλαίω από την χαρά. Счастья, радости, από την χαρά. Αν βρω αυτό το εθνικό πάρκο που ψάχνω, θα σας δείξω.